Αυτό το καφενείο είναι 70 ετών και πλέον. Πλέον από 70 ετών, 72-73 για την ακρίβεια. Είναι από το 1948, ίσως και πιο παλιό από ό,τι μου λένε. Είναι του Δαμικούκα, το πρώτο καφενείο εδώ στο χωριό, με το μοναδικό ραδιόφωνο, θα σας το δείξω αυτό αμέσως μετά, που υπήρχε εδώ στον Κακόβατο. Ένας κακόβατος που ενώ το χειμώνα οι κάτοικοι δεν ξεπερνούν τους 500, το καλοκαίρι έχει πάνω από 3.000 ή 4 ή 10, αν θέλετε, ανάλογα τον τουρισμό. Θα μπούμε τώρα μέσα έτσι για να το δούμε από κοντά. Θα δούμε λοιπόν τι ακριβώς συμβαίνει από το 1948 και μετά. Βέβαια τα πάντα έχουν αλλάξει, αλλά και παραμένουν όπως ακριβώς ήταν. Αυτή η γωνία εδώ είναι από τότε. Το μοναδικό ραδιόφωνο, από το οποίο όπως μου είπαν, με άκουγαν εκείνες τις καλές εποχές του ελληνικού ραδιοφώνου. Η ραπτομηχανή Σίγερ, παλιές, πολύ παλιές φωτογραφίες από παλιούς κακοβατίτες. Η Μαρινέλα με τον Καζατζίδη, παλιές διαφημίσεις με αυτό το ραδιόφωνο. Όλα αυτά μέσα σε ένα καφέ, σε ένα καφενείο εδώ του χωριού, 72 χρόνια μετά. Το ρολόι, βέβαια τα πράγματα έχουν αλλάξει. Τώρα έχουμε σύγχρονη τηλεόραση πλάσμα για τις ποδοσφαιρικές μεταδόσεις. Τάσο, καλημέρα. Τι άλλαξες από την εποχή εκείνη, από τον Δαμικούκα, τον Γιώργη και μετά? Δεν άλλαξα πολλά. Το καφενείο είναι παραδοσιακό. Απλά βάλαμε και εμείς μια νότα νεανική. Την πινελιά δηλαδή. Την πινελιά μας, μπράβο. Και πιστεύω ότι πετύχαμε. Αυτό είναι καλό. Αυτό είναι καλό. Βέβαια τώρα έχει συγχρονιστεί λιγάκι ή λιγάκι. Ακριβώς πολύ. Όχι, θα τη δείξουμε και τη γωνία αυτή. Έτσι. Και εδώ έχει την τηλεόραση πλάσμα. Κάθε Κυριακή αγώνες και γίνεται χαμός από ό,τι καταλαβαίνω, ε! Πανικός. Όπως σας έλεγα προηγουμένως, αυτό είναι το ραδιόφωνο, νομίζω τηλεφούγγεν είναι, αν δεν κάνω λάθος. Ένα ραδιόφωνο που αυτή τη στιγμή υπολογίζεται να είναι πάνω από 75 ετών. Αυτό το ραδιόφωνο. Από αυτό εδώ οι κακοβατίτες με άκουγαν την παλιά εκείνη εποχή, ναι, ναι. Στις μεταδόσεις ποδοσφαιρικών αγώνων, στα ρεπορτάζ του κάθε μέρα παντού. Ναι, και μάλιστα μου έλεγε ο Γιώργος ο Δαμικούκας πριν από τον Τάσο, ότι από αυτό το ραδιόφωνο είχαν μαζευτεί την παλιά εκείνη εποχή όλοι οι κάτοικοι του χωριού και άκουσαν το παιχνίδι Ολυμπιακός Σάντος 2-1 που είχε κερδίσει ο Ολυμπιακός. Από αυτό είναι το ραδιόφωνο. Λίγο πιο κάτω είναι η ραπτομηχανή Σίγερ. Και εδώ βεβαίως, τι να πει κανείς. Η εικόνα μιλάει από μόνη της. Πάντως είναι κάτι που αυτή τη στιγμή εδώ στο χωριό είναι το μοναδικό. Ίσως να μην υπάρχει άλλο. Έτσι είναι η δασκοπή. Μάλιστα. Μάλιστα. Και αυτά εδώ είναι τα παλιά ψυγεία. Το ένα είναι αυτό και το άλλο ακριβώς. Τάσο, ανοίγει η πόρτα ή όχι? Ανοίγει η πόρτα κάτω. Α, περίφημα. Και η κάνουλα που είναι ακριβώς από πάνω. Εγώ δεν έχω παρά να σε ευχαριστήσω, Τάσο, για την ξενάγησή σου. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Και βεβαίως, φίλες και φίλοι, όταν έρχεστε εδώ στον Κακόβατο, καλό θα είναι να επισκεφτείτε αυτό το μαγαζί που το έχει ο φίλος μου ο Τάσος. Θα περιμένουμε. Ευχαριστώ πολύ για την φιλοξενία. Ευχαριστώ, φίλες και φίλοι, καλή σας ημέρα.